Είμαστε τώρα στο τμήμα υπηρεσιών. Βασίλης Βασιλάκης, επαγγελματίας εστίασης, ιδιοκτήτης της ταβέρνας Ρουβάς και του ψητοπολίου Φάρος, συνδικαλιστής για 14 συναπτά έτη, πρόεδρος εστίασης Κέρκυρας, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Γενικής Συνομοσπονδίας Επαγγελματιών Ελλάδας, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εστίασης Ελλάδας. Γιάννης Βλάχος, επαγγελματίας εστίασης. Από το 2013 είναι ιδιοκτήτης και διαχειριστής ενός εξαιρετικά επιτυχημένου και πολυβραβευμένου εστιατορίου για την ποιότητα και την καινοτομία του. Γιώργος Γκερέκος, ασφαλιστικός σύμβουλος. Είναι στέλεχος της Εθνικής Ασφαλιστικής τα τελευταία 22 χρόνια. Βαγγέλης Γκούρμας, επαγγελματίας εστίασης. Απασχολείται με την εστίαση από το 1994. Από το 2003 μέχρι και σήμερα είναι ιδιοκτήτης της επιχείρησης Ψισταριά Μπούζης. Χρήστος Διαβάτης, επιχειρηματίας. Από το 1993 δραστηριοποιείται στο χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης ως ιδρυτής και ιδιοκτήτης του Star FM 88,8, του Life News 102,9 και ρυθμός 99,7. Γιώργος Καράς, επαγγελματίας εστίασης. Παναγιώτης Κάντας, τουριστικός πράκτορας, ιδιοκτήτης του τουριστικού γραφείου Ασπρόκαβος Travel στον Κάβο Λευκήμης με 32 χρόνια εμπειρία στον τομέα. Γιώργος Καράς, επαγγελματίας εστίασης, ιδιοκτήτης επιχείρησης εστίασης στο Γάιο Παξών με πολυετή εμπειρία στο χώρο. Νίκος Κατέχης, Σπύρος Κατέχης, επιχειρηματίας, χρηματοοικονομικός επαγγελματίας και επιχειρηματίας με 27 χρόνια εμπειρίας σε στρατηγική, οικονομική και λειτουργική ηγεσία. Αλφα Αντιπρόεδρος της Ένωσης Εστίασης Κέρκυρας από το 2018, ιδρυτής και CEO της Invest in Corfu Ike, ιδρυτής, επενδυτής της Flisvos The Seaside Experience από το 2014, διετέλεσε διαχειριστής χαρτοφυλακίου μετοχών στην ABN AMRO Τράπεζα στη Νέα Υόρκη από το 2004 έως το 2009. Διετέλεσε στρατηγικός διαχειριστής χαρτοφυλακίου της WorldCo Χρηματοπιστωτικές Υπηρεσίες στη Νέα Υόρκη, Wall Street, από το 1999 έως το 2004. Διετέλεσε αναλυτής χρηματοοικονομικής πληροφόρησης στην JP Morgan & Company, Νέα Υόρκη, Wall Street, από το 1997 έως το 1999. Γιάννης Κοντοστάνος, επαγγελματίας εστίασης, ιδιοκτήτης της επιχείρησης εστίασης Βράχος στην Παλαιοκαστρίτσα. Κώστας Κοσκινάς, επιχειρηματίας. Είναι επιχειρηματίας στον κλάδο του τουρισμού και της εστίασης στη Βόρεια Κέρκυρα. Ιδιοκτήτης και διευθύνων σύμβουλος των εταιριών Αχαράβι Beach Hotel, ξενοδοχείο, Γκακ Κοσκινάς Travel, τουριστικά ακίνητα, CU Coffees, καφετέρια. Γιάννης Κούφαλης, επαγγελματίας εστίασης, ιδιοκτήτης επιχείρησης εστίασης στο Σιδάρι
με πολυετή εμπειρία στο χώρο. Δημήτρης Κυριακίδης, επαγγελματίας εστίασης, ιδιοκτήτης επιχείρησης εστίασης. Χριστόφορος Λάσκαρης, χρηματοοικονομικός σύμβουλος, από το 1999 δραστηριοποιείται στον χρηματοοικονομικό τομέα ως πιστοποιημένος τέλεχος της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς, διατηρεί εταιρεία με την επωνυμία Λάσκαρης Χρηματοοικονομική. Γιάννης Λιβαδιώτης, επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης της εταιρείας Corfu Kitchen με πολυετή εμπειρία στον τομέα των επίπλων. Κώστας Μάζης, επαγγελματίας εστίασης, είναι ιδιοκτήτης του καφέ Ζαμανφού. Δημήτρης Μαρκάτης, κτηματομεσητικός σύμβουλος, από το 2001 δραστηριοποιείται ως κτηματομεσίτης, το 1998 ως εκδότης επαρχιακού τύπου εκδίδει το έντυπο «Προτάσεις και επιλογές» με μικρές αγγελίες στο νησί μας. Αντώνης Μεσημέρης, επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης των επιχειρήσεων Καφεΐνα Coffee and More και Plus Market Όμικρον Ε. Θεόδωρος Μουζακίτης, επαγγελματίας εστίασης, δραστηριοποιείται στον χώρο της εστίασης από το 1983 στην ταβέρνα Ψητοπολείο 9/9 στους Αυλιώτες. Έχει δημιουργήσει την οικογενειακή επιχείρηση Λιάστρο για την παραγωγή και πιστοποίηση ελαιόλαδου από το 2006. Νόβι Μπογδάνου, κομμότρια, δραστηριοποιείται στο κλάδο της ομορφιάς και του τουρισμού πάνω από 35 χρόνια. Έχει διατελέσει για 5 τετραετίες πρόεδρος και ταμείας στο Σωματείο Κομωτών της Κέρκυρας. Μάρκος Όρφανος, επαγγελματίας εστίασης, είναι ιδιοκτήτης της επιχείρησης Ζόζεφιν. Αλέκος Ρέγγις, επαγγελματίας εστίασης, διατηρεί εστιατόριο στην περιοχή της Κάτω Κορακιάνας τα τελευταία 15 χρόνια και δραστηριοποιείται επαγγελματικά από το 1993. Χρήστος Σκάγιας, ασφαλιστικός σύμβουλος, επιχειρηματίας, ασφαλιστικός πράκτορας και επιχειρηματίας ιδιοκτήτης ξενοδοχείου, ιδρυτικό μέλος του Συνδέσμου Ασφαλιστικών Συμβούλων και Πρακτόρων Νομού Κέρκυρας το 2009 και αντιπρόεδρος του Συνδέσμου, μέλος του Πανελλήνιου Συνδέσμου Ασφαλιστικών Συμβούλων από το 2020 έως και σήμερα, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου Κέρκυρας, από το 2023 εκπρόσωπος του Επιμελητηρίου Κέρκυρας στον Επιμελητηριακό Όμιλο Ανάπτυξης Ελληνικών Νησιών. Βασίλης Σόζος, επαγγελματίας εστίασης, επαγγελματίας στην εστίαση για 40 χρόνια, πρώην πρόεδρος της Ένωσης Εστίασης Κέρκυρας. Βασίλης Τριαντάφυλλος, επιχειρηματίας, ξεκίνησε την επιχειρηματική του δραστηριότητα στον χώρο της εστίασης από το 2016 και μετά, με πολυετή εμπειρία πλέον στον χώρο της ασφάλειας, ξεκίνησε τη δική του εταιρεία παροχής υπηρεσιών ασφάλειας. Βασίλης Τσιριγκάκης, επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης και διαχειριστής της Κόρφου Υγιεινή, εταιρείας γενικών απολυμάσεων και πιστοποιήσεων. Έχει εργαστεί
στο Τμήμα Υγειονομικού Ελέγχου Κέρκυρας για 3 συναπτά έτη. Ο μεγάλος τομέας της παροχής υπηρεσιών, συνδετικός κρίκος του τουρισμού και της οικονομίας, απαιτεί ανθρώπους με γνώση, με μεγάλη εμπειρία και τεχνογνωσία, ικανούς να αναλάβουν την ανάπτυξη δράσεων, την καλλιέργεια σύγχρονης επιχειρηματικής συνείδησης και την αξιοποίηση των προκλήσεων της σύγχρονης εποχής. Είμαστε σίγουροι ότι με τους ανθρώπους που ακούσατε προηγουμένως, που συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιό μας, μπορούμε να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα και να δώσουμε την απαραίτητη νέα πνοή που απαιτείται.